Cookout Podcasts. Έχεις όρεξη, έχουμε ιδέες. Το έχεις δει παντού. Στο TikTok, στο Instagram. Να το απολαμβάνουν κουταλιά και να μην το χορταίνουν. Και φυσικά να λένε ότι γίνεται με μόλις 2 υλικά. Γιαούρτι, μπισκότα και κάπως έχεις cheesecake. Και μάλιστα πολύ καλό. Θα το συζητήσουμε τώρα στο Βέρα. Αλλά η πραγματική ερώτηση είναι μία. Τρώγεται τώρα αυτό? Καλώς ήρθατε στο Τρώγεται τώρα αυτό, το podcast του cookout.gr, όπου δοκιμάζουμε όλα αυτά τα food trends που κατακλείζουν τα social media και απαντάμε στην πιο απλή αλλά και πιο ειλικρινή ερώτηση. Αξίζουν πραγματικά ή απλώς δείχνουν ωραία στο feed μας? Σε κάθε επεισόδιο πιάνουμε ένα trend που έχει γίνει viral. Μαθαίνουμε από πού ξεκίνησε και πώς έφτασε μέχρι εδώ. Και φυσικά το δοκιμάζουμε, χωρίς φίλτρα και χωρίς hype. Δεν είμαστε εδώ για να σου κάνουμε διάλεξη. Είμαστε εδώ για να πούμε την άποψή μας, με χιούμορ και με ειλικρίνεια. Είμαι η Μάρο Σανετάκη. Και εγώ η Βέρα Πάρδου. Και σήμερα δοκιμάζουμε το viral Japanese cheesecake, ή μάλλον την TikTok εκδοχή του. Την οποία να πούμε σε αυτό το σημείο ότι την έχω ήδη φτιάξει. Το ξέρουμε, Βέρα. Και την ανεβάσαμε και στο Instagram του Cookout για να δείτε πώς το έκανα βήμα-βήμα. Το είδαμε. Και επειδή μου άρεσε θα ήθελα λίγη αντικειμενικότητα σήμερα. Θα προσπαθήσω. Πριν πάμε όμως σε αυτό που έφτιαξε η Βέρα, να ξεκινήσουμε από το αυθεντικό Japanese cheesecake. Γιατί αν δεν το ξέρεις ήδη, δεν είναι αυτό το viral γλυκό που βλέπουμε στα social media τελευταία. Δηλαδή? Πολύ πριν το viral cheesecake με γιαούρτι και μπισκότα, υπήρχε ήδη το αυθεντικό ιαπωνικό cheesecake. Το ήξερες? Η αλήθεια είναι πως όχι. Το δημιούργησε ο Ιάπωνα σεφ το Μοτάρο Κουζούνο, δεν έχω ιδέα αν είπα σωστά το όνομά του, ελπίζω πως ναι, τη δεκαετία του 1960, μετά από μία επίσκεψη στη Γερμανία. Εκεί λοιπόν δοκίμασε το Käsekuchen, τη γερμανική εκδοχή του cheesecake, ούτε αυτό είμαι σίγουρη ότι το είπα σωστά, και ενθουσιάστηκε. Μάλιστα, η ιαπωνική συνταγή δεν δίνει αυτό το βαρύ κρεμώδες cheesecake με την μπισκοτένια βάση που ξέρουμε. Είναι πολύ πιο ελαφρύ και αφράτο, σχεδόν σαν σουφλέ. Ναι, το έχω δει, είναι εκείνο το cheesecake που τρέμει. Ακριβώς. Και αυτό δεν γίνεται τυχαία, χρειάζεται τεχνική. Πρώτα να κατέβεις τυρί κρέμα, που είναι και το βασικό υλικό κάθε του σωστού cheesecake δηλαδή, μαζί με κρέμα γάλακτο, ζάχαρη, κρόκους αυγών, βανίλια και αλεύρι. Μετά φτιάχνεις μια αέρινη μαρέγκα με τα σπράδια των αυγών και την ενσωματώνεις στο πρώτο μείγμα με σωστό ανακάτεμα. Καλά ως εδώ? Εντάξει, ταλαιπωρία μου φαίνεται. Εντάξει. Τέλος, έρχεται το ψήσιμο. Δεν θα το βάλεις απλά στο φούρνο, θα το ψήσεις σε μπεν μαρί στο φούρνο. Θα βάλεις δηλαδή τη φόρμα του cheesecake μέσα σε ένα μεγαλύτερο ταψί με νερό. Δηλαδή δεν είναι απλά βάζω όλα τα υλικά σε ένα μπολ και τελείωσε. Πόσα τσουμπλέκια θα πλύνεις μετά? Λίγα περισσότερα. Αν θέλεις να πετύχεις το τέλειο φούσκωμα σαν σουφλέ και να χορεύει το cheesecake όταν το ξεφορμάρεις, θα πρέπει να βάλεις λίγο κόπο. Εντάξει, ωραία όλα αυτά και ίσως κάποια στιγμή δοκιμάσω να φτιάξω και την αυθεντική εκδοχή του Japanese cheesecake. Δεν εγγυώμαι. Πώς φτάσαμε όμως στη νέα viral εκδοχή που δεν έχει καμία σχέση πέρα από το κοινό όνομα? Κλασικά κάπου εδώ ήρθε το TikTok και το έκανε πανεύκολο. Και πολύ καλά έκανε. Εδώ διαφωνούμε. Γιατί είναι κακό να μπορείς να φτιάξεις ένα γλυκό εύκολα και γρήγορα? Όχι, είναι κακό μάλλον να το λες cheesecake ενώ δεν είναι. Εντάξει, είναι εμπνευσμένο από το cheesecake, είναι τύπου cheesecake. Πολύ θα ήθελα να ξέρω τι σκεφτόταν αυτός ο πρώτος που έφτιαξε αυτό το γλυκό και κάπως συνδύασε στο μυαλό του ότι γιαούρτι, μπισκότα, κάτι είναι cheesecake. Κοίτα, στην πραγματικότητα το όνομα του trend που θα το συναντήσει online ως viral Japanese cheesecake ή Japanese yogurt cheesecake προέρχεται από την καταγωγή του, διότι η ιδέα ξεκίνησε στην Ιαπωνία. Άρα όντως έχει κάποια σχέση με την Ιαπωνία. Ναι, γιατί στην Ιαπωνία ήταν που ορισμένοι content creators μοιράστηκαν τον τρόπο με τον οποίο χρησιμοποιούσαν μπισκότα τύπου σαμπλέ, σίγουρα τα ξέρεις, για να δημιουργήσουν ένα γλυκό 2 υλικών. Οκ, αλλά εφόσον οι πρώτοι το έφτιαχναν με μπισκότα τύπου σαμπλέ, πώς φτάσαν να συνδεθεί τόσο με τα μπίσκοφ? Εδώ μπαίνουν στο παιχνίδι οι Αμερικάνοι. Όχι, που θα έμεναν εκτός. Τους συναντήσαμε στο podcast για τα smash burgers. Εντάξει, εκεί ήταν και η πρώτη δημιουργή. Τους βρήκαμε μπροστά μας και στο μάτσα, γιατί στη ΣΥΠΑ έγινε αρχικά δημοφιλές εκτός Ιαπωνία.
να τους πάλι και στο Japanese cheesecake. Τους αρέσουν τα food trends. Να κάνουμε, όπως και σε σένα. Σωστά. Πέρα από την πλάκα πάντως, οι νότες καβουρδισμένου βουτύρου και μπαχαρικών που έχουν τα συγκεκριμένα μπισκότα δίνουν στο γλυκό μια εκδοχή που πλησιάζει περισσότερο σε cheesecake και ταιριάζουν πολύ και με το γιαούρτι. Αν τώρα δεν έχεις τα συγκεκριμένα, οποιοδήποτε βουτυρένιο και τραγανό μπισκότο κάνει. Άρα για να το φτιάξουμε δεν χρειάζεται κανένα μυστικό tip, αναλυτικές οδηγίες ή ψήσιμο. Λοιπόν, εγώ θα πω την εμπειρία μου. Το έφτιαξα με γιαούρτι, μπισκότα, λίγα υλικά και βγήκε πολύ ωραίο. Ήμουν εκεί Και το φάγαμε. Το φάγαμε. Και δεν έμεινε ψίχουλο. Δεν έμεινε. Άρα ήταν φαγώσιμο, δεν είπα κάτι άλλο. Πάμε όμως στο σημαντικό. Γιατί έγινε viral? γιατί είναι τέλειο. Γιατί είναι εύκολο, θα πω εγώ. Ναι, και αυτό εντάξει. Και γιατί είναι οπτικά ικανοποιητικό. Ναι, αυτή η πρώτη κουταλιά που βλέπεις στα reels να βγαίνει από τον μπολ λειτουργεί σαν ASMR. Οκ, δεν μπορώ να το αρνηθώ. Το κόψιμο, η υφή είναι από αυτά που βλέπεις και λες θέλω να το κάνω τώρα. Και αν δεις και τα σχόλια κάτω από κάθε βίντεο, είναι ακριβώς αυτό. Σωστά, γιατί σχεδόν παντού όλοι γράφουν κάτι τύπου μπορώ να το φτιάξω κι εγώ, θα το δοκιμάσω απόψε κιόλας, είναι τόσο εύκολο και πάει λέγοντας. Ακριβώς. Πιστεύω αυτό είναι το μεγάλο μυστικό της επιτυχίας του. Σε κάνει να νιώθεις ότι μπορείς να το φτιάξεις. Και δεν χρειάζεται να είσαι ζαχαροπλάστης, βασικά δεν χρειάζεται να έχεις καμία γνώση ζαχαροπλαστικής ή μαγειρικής. Είδες εμένα. Απλά βυθίζεις τα μπισκότα στο γιαούρτι, το αφήνεις στην άκρη κάποιες ώρες και έτοιμο. Να σημειώσουμε τώρα εδώ ότι ακριβώς λόγω αυτής της αναμονής τα μπισκότα μαλακώνουν πολύ και έτσι σε κάθε κουταλιά παίρνεις και γιαούρτι και μπισκότο. Γίνεται λίγο ενιαίο αν και δεν είναι στην πραγματικότητα. Ναι, ακριβώς. Και ακόμη είναι και πολύ ελαφρύ. Σχετικό είναι αυτό. Έχει γιαούρτι, άρα τρώγοντάς το παίρνεις και πρωτεΐνη. Ναι, αλλά αν βάλεις μπισκότα βουτύρου έχουν και ζάχαρη. Μην τα χαλάς όλα, μωρέ, αμάν. Λέω απλά την αλήθεια. Εντάξει, δεν είναι διέτης, αλλά δεν είναι και το πιο βαρύ γλυκό που μπορείς να δοκιμάσεις. Αν ακολουθήσεις τη βασική συνταγή δηλαδή και δεν βάλεις άλλα υλικά, θα επιβαρυνθείς μόνο με όση ζάχαρη έχουν ήδη τα μπισκότα. Ναι, αλλά νομίζω ότι πλέον το viral Japanese cheesecake έχει ξεφύγει κατά πολύ από τη βασική συνταγή, έτσι δεν είναι? Εντάξει, ναι, όπως γίνεται μοιραία όμως με όλα τα trends. Πες αλήθεια, εσύ δεν ήθελες να του προσθέσεις και κάτι ακόμη όταν το έφτιαξες? Εντάξει, δεν θα έλεγα όχι σε λίγα επιπλέον θρηματισμένα μπισκότα στο σερβίρισμα ή σε λίγο μέλι ή και μαρμελάδα ακόμη μέσα στο γιαούρτι. Καλά, αυτά είναι τα πιο απλά. Εγώ έχω δει cheesecake με όρεο. Ναι, και με λιωμένη σοκολάτα το φτιάχνουν. Εντάξει, έχω δει και ένα με σκόνη πρωτεΐνης. Ναι, εκεί δεν ξέρω. Βάζω το όριό μου. Χαίρομαι που συμφωνούμε τουλάχιστον σε αυτό. Όπως καταλαβαίνετε, είδαμε και δοκιμάσαμε διάφορες εκδοχές. Και όχι μόνο τη δική μου. Και η αλήθεια είναι ότι δεν είναι όλα ίδια. Καθόλου. Κάποια είναι πολύ ωραία. Κάποια είναι απλά για το βίντεο. Το θέμα είναι ότι αυτό το trend, όπως προαναφέραμε, βασίζεται στο ότι φαίνεται εύκολο. Και είναι. Μέχρι να μην πετύχει. Εντάξει, δίκαιο. Ήρθε λοιπόν η στιγμή για την τελική μας ετυμηγορία. Οι κατηγορίες που χρησιμοποιούμε για να αξιολογήσουμε ένα trend είναι 3. 1. Τρώγεται. 2. Υπερεκτιμημένο. 3. Καλό μόνο για το Instagram. Και η κάθε μία από εμάς δίνει τη δική της ετυμηγορία για το food trend που παρουσιάζουμε. Για εμένα, υπερεκτιμημένο. Θα το φάω όταν το βρω έτοιμο, αλλά δεν θα το αναζητήσω κιόλας. Για εμένα, τρώγεται και με το παραπάνω, ειδικά αν το φτιάξει σωστά. Τελικά, τρώγεται τώρα αυτό? Ναι, και αν δεν με πιστεύετε, μπείτε να δείτε το αντίστοιχο reel στο Instagram του Cookout. Αυτό ήταν το σημερινό «Τρώγεται τώρα αυτό». Αν θέλεις να διαβάσεις περισσότερα για το Japanese cheesecake, αλλά και για όλα όσα γίνονται viral στον κόσμο της γαστρονομίας, μπες στο cookout.gr στην κατηγορία Trends. Εκεί τα δοκιμάζουμε όλα πριν τα δοκιμάσεις εσύ. Αν σου άρεσε το επεισόδιο, κάνε follow και βάλε μας μια καλή βαθμολογία. Και βέβαια μπορείς να μας στείλεις μήνυμα, να μας πεις ποιο food trend θέλεις να περάσει από το μικροσκόπιο την επόμενη φορά. Μέχρι να τα ξαναπούμε, να δοκιμάζεις, να αμφισβητείς και να ρωτάς πάντα. Τρώγεται τώρα αυτό? Για να μην χάνετε κανένα επεισόδιο της σειράς, ακολουθήστε μας στο Spotify, στα Apple Podcasts ή ακούστε μας μέσα από το κανάλι μας Cookout Greece στο YouTube και στο cookout.gr. Έχεις όρεξη, έχουμε ιδέες. Cookout Podcasts.